Πάμε να κάνουμε νοστιμιές. Τώρα θα σας πω τι έχω κάνει. Κάνουμε παστίτσιο τρεμουλιαστό με αφράτη κρέμα, τρεμουλιαστή τέλεια. Βάλω τα σκόρδα μέσα γιατί έχω ήδη σοτάρει το κιμά για να μην περιμένετε. Ούψ. Έχω πάρει κιμά, μοσχαρίσιο κιμά. Μία φορά περασμένο στη μηχανή του κιμά. Έχω βάλει λαδάκι στο τηγάνι. Έριξα το κιμά μέσα, τον έψισα και από τη μια και από την άλλη, το σοτάρισα καλά. Ωραία. Ναι, να πανεί τέλεια. Λοιπόν, γρήγορα. Κάνω στην άκρη το κιμά μου. Θα ρίξω μέσα τα ψιλοκομμένα κρεμμύδια. Έτσι. 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα, 2 σκελίδες σκόρδο. Ωραία. Έτσι. Να μαραθεί και το κρεμμύδι λίγο, να ψηθεί και το σκορδάκι να μοσχομυρίσει. Έτσι. Ωραία. Μυρωδιές. Έχω βράσει τα μακαρόνια για το παστίτσιο, τα έχω έτοιμα εκεί. Μπεσαμέλ, μη σας ανησυχεί. Θα κάνουμε την πιο εύκολη μπεσαμέλ που έχετε κάνει ποτέ. Δεν υπάρχει πιο εύκολη. Δεν υπάρχει περίπτωση να σβολιάσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να χαλάσει. Γίνεται μέσα σε 5 λεπτάκια. 1 λεπτό γιατί γέμισα κρεμμύδι όλο τον πάγκο. Θα σβήσω με το κονιάκ μου. Κονιάκ στο κιμά. Δεν υπάρχει καλύτερο. Τα αρώματα που βγάζει είναι το κάτι άλλο. Αφήνω να εξαρτηστεί καλά το αλκοόλ και να μείνουν τα αρώματα του κονιάκ που είναι φανταστικά. Έτσι, να φύγει τελείως, να εξατμιστεί τελείως το κονιάκ και πάμε να αρωματίσουμε. Δαφνόφυλλο, ένα ξυλάκι κανέλας που θα το αφήσω λίγο μέσα και θα το βγάλω μετά για να μην μείνει πολύ έντονη μυρωδιά. Η κανέλα είναι γλυκιά, μυρίζει γλύκα. Θα την αφήσω λοιπόν λίγο να βγάλει άρωμα και θα τη βγάλω να την πετάξω. Μία πρέζα ζάχαρη. Ντομάτα κονκασέ ή ντομάτα φρέσκια, τριμμένη. Αυτά είναι τα υγρά του κιμά. Δεν θα βάλω μέσα τίποτα, ούτε νερό, ούτε τίποτα. Θέλω να μαγειρευτεί ο κιμάς. Έτσι. Τον αφήνω να μαγειρευτεί, αλάτι και πιπέρι. Αλάτι. Μπόλικο πιπέρι. Με αυτά τα υγρά θα βράσει ο κιμάς. Θέλω να πιει τα ζουμάκια του και να μείνει στεγνός. Πάμε να κάνουμε την κρέμα. Την πιο εύκολη κρέμα που έχουμε κάνει ποτέ για παστίτσιο. Τι θέλω. Αυτά τα βάλαμε όλα να φύγουν από τη μέση. Τα υλικά της κρέμας είναι εδώ. Θέλω λοιπόν σε μια κατσαρόλα που είναι κρύα, θέλω 1,5 λίτρο κρύο γάλα, έτσι. Δεν θέλω να είναι ζεστό. Δεν θέλω να είναι... Σας έχω δείξει πώς κάνουμε την άλλη μπεσαμέλ που σοτάρουμε το βούτυρο με το αλεύρι. Δεν θέλω τέτοια μπεσαμέλ. Λερώνουμε πολλά πράγματα και θέλει αρκετή ώρα για να γίνει. Θέλω να κάνουμε την πιο εύκολη μπεσαμέλ, να λύσουμε τα χέρια μας με αυτή την μπεσαμέλ. Τσακ μπαμ. Σε λίγο θα μπει το τυρί. Έχω εδώ 6 κουταλιές της σούπας corn flour, αδιάλυτο. Θα το ρίξω αδιάλυτο μέσα. Θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο. Έτσι. Θα τρίψω μοσχοκάριδο γιατί δεν νοείται για μένα μπεσαμέλ χωρίς μοσχοκάριδο. Άμα δεν σας αρέσει μην το βάλετε. Εάν δεν το έχετε δοκιμάσει ποτέ, δοκιμάστε το γιατί δεν ξέρετε τι χάνετε. Μπόλικο. Να μυρίζει ωραία. Τα αυγά στο τέλος. Τώρα ξέρετε τι κάνω για να το ανακατέψω πιο εύκολα. Επειδή λοιπόν το corn flour όταν πέσει σε υγρό, σε κρύο υγρό πρέπει να το βάλουμε, έτσι. Κάθεται στον πάτο της κατσαρόλας και γίνεται σαν στόκος και δύσκολα ανακατεύουμε με κουτάλι. Βάζω ένα γαντάκι και το λιώνω έτσι με το χέρι μου, γιατί πιάνει από κάτω, γίνεται σαν στόκος. Καλά, και με το κουτάλι το κάνουμε έτσι, απλά έτσι το κάνω πιο εύκολα. Το διαλύω τελείως, μα τελείως, έτσι να μην πιάνω τίποτα κάτω, να έχουν λιώσει τα κομπάκια του. Είναι και κρύο το γάλα, ξεφάγια στο χέρι μου. Έτσι. Αλάτι έβαλα. Δεν θυμάμαι αν έβαλα αλάτι. Καλά, θα την αφήσω να βράσει, να τη δοκιμάσω για να δω. Δεν θυμάμαι τώρα αν έβαλα το αλάτι μέσα. Λοιπόν, βάλαμε το γάλα, 1,5 λίτρο φρέσκο γάλα, 6 κουταλιές της σούπας corn flour αδιάλυτο, 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο, μπόλικο φρεσκοτριμμένο μοσχοκάριδο να μοσχομυρίζει, αλάτι και τα αυγά στο τέλος. Τη βάζω πάνω να πάρει μία βράση. Πότε την ανακατεύω, δεν την ξεχνάω, έτσι, ποτέ δεν ξεχνάμε την μπεσαμέλ. Την βάζω να πάρει λοιπόν μία βράση.
να μαγειρευτεί και ο κιμάς. Καλά, τον έχω μαγειρεμένο εγώ κιμά από κάτω. Αλλά θέλω λίγα λεπτάκια να πάρει βράση. Γράψτε τα υλικά. Και ελάτε πίσω να τελειώσουμε φανταστικό τρεμουλιαστό παστίτσιο με παχιά κρέμα που τρέχει. Έτοιμη κρέμα. Όλα τα υλικά μαζί στην κατσαρόλα. 1,5 λίτρο φρέσκο γάλα κρύο, 6 γεμάτες κουταλιές της σούπας corn flour, 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο, ξύσμα φρεσκοτριμμένο μοσκοκάριδο, αλάτι. Είπαμε να δοκιμάσω να δω αν έχω βάλει και αλάτι. Δεν γίνεται πολύ παχιά, έτσι. Είναι αραιή και τρεμουλιαστή. Πάμε να βάλουμε. Να τη βγάλουμε από πάνω. Εδώ. Να σβήσουμε το μάτι γιατί έχω φουντώσει. Ο κιμάς είναι εδώ, έχει πιει τα υγρά του, έχει μείνει με το λάδι του. Να αφαιρέσουμε και τη γκανέλα και την δάφνη. Ωραία. Τώρα, το τυρί μου. Είπαμε ότι έχω 1,5 φλιτζάνι τριμμένο τυρί. Κεφαλοτήρι θέλετε, παρμεζάνα θέλετε, ανάμεικτο θέλετε, ό,τι απ' όλα θέλετε. Θα πέσει το 1 φλιτζάνι μέσα. Έτσι. Και θα κρατήσουμε και λίγη να βάλουμε από πάνω. Λίγο τυράκι να μπει από πάνω. Επίσης έχουμε εδώ τα 3 αυγά. Πάμε να σπάσω και να πάρω μόνο τους κρόκους. Μόνο τους κρόκους. Έτσι. Έχω σβήσει το μάτι του κιμά. Το έχω σβήσει. Μόνο κρόκους, 3 κρόκους που θα δέσουν ωραία την κρέμα. 1. 2. 3 σκουπίδια έξω, χεράκια, και τώρα έξω αυτό. Δεν έβαλα αλάτι. Για να δούμε μία. Δεν έβαλα αλάτι. Καλύτερα να αλατίσετε και αφού βάλουμε το τυρί. Έτσι ωραία. Έναν τους κρόκους μέσα στη ζεστή κρέμα και ανακατεύουμε πολύ γρήγορα για να μην ψηθεί ο κρόκος. Πολύ γρήγορα, έτσι. 1, 2, γρήγορα. Μια κρέμα. Κρέμα όνειρο. Λοιπόν, τώρα έχω βράσει τα μακαρόνια. Είναι έτοιμη η σάλτσα του κιμά. Ωραία, μπεσαμέλ, φανταστική. Ποιος θα γλύψει την κατσαρόλα. Πάμε να στήσουμε. Μην μου πείτε ότι όταν ήσασταν παιδάκια δεν περιμένατε όλες την κατσαρόλα. Εγώ πάντως το περίμενα. Λοιπόν, θα πάρω μακαρόνια. Τα έχω βράσει, τα έχω λαδώσει. Αφού έχω λαδώσει τα μακαρόνια, δεν λαδώνω τώρα το ταψί. Είναι λαδωμένα τα μακαρόνια. Τα περιέξα με λίγο λάδι. Βάζω λοιπόν κάτω τα μακαρόνια. Τα μισά περίπου. Λοιπόν, παίρνω μια κουτάλα. Μια κουτάλα. Εκείνη η βαθιά κουτάλα έχει εξαφανιστεί. Λοιπόν, ωραία μπεσαμέλ. Να φύγει και αυτό από εδώ. Και πάμε να τελειώσουμε τις νοστιμιές. Το παστίτσι, το φούρνος είναι αναμένος στους 180. Θα ρίξω λίγη κρεμούλα πάνω στα μακαρόνια μου. Έτσι. Θα τα κάνω και έτσι, να πάει λίγο από κάτω. Μ' αρέσουν τα μακαρόνια σε στρώση. Να μην είναι μόνο μακαρόνι, μόνο κρέμα, μόνο κιμάς. Θέλω να είναι λίγο ανακατεμένο για να παίρνουν υγρασία από τη σάλτσα και από τον κιμά τα μακαρόνια. Εδώ τώρα τι θα κάνω. Ανακατεύω καλά το κιμά μου. Κάνω μία
ληστεία μεγάλη. Θα βάλω και εδώ λίγη μπεσαμέλη στο κιμά. Μ' αρέσει εμένα το παστίτσιο, πειράζει. Μ' αρέσει πολύ σαν φαγητό. Έτσι. Το ανακατεύω καλά. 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 Έτσι. Θα στρώσω λοιπόν το κιμά μου από πάνω. Έτσι. Όλες μέσα. Έτσι. Πάει παντού. Τα ζουμάκια του να πέσουν πάνω στα μακαρόνια. Έτσι. Θα μπει και λίγο μέσα στο μακαρόνι. Έτσι. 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 Και τώρα τα υπόλοιπα μακαρόνια από πάνω. Και λίγο μετά μέσα. Λοιπόν, θα τα στρώσω λιγάκι. Αχ, τι ωραίο φαΐ. Τι ωραίο φαΐ. Ένα φύλλο μαϊντανού. Έτσι, έτσι, έτσι. Και μπόλικη κρέμα. Φου, τέλεια. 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 Πώς χωμυρίζει το μοσποκάριδο. Απίστευτη βραδιά. Παντού, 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 να καλυφθούν τα μακαρόνια. Παντού. Έτσι. Να γυμναστική. Γυμνάζουμε τα μπροτσάκια μας. Βαριά η κατσαρόλα, γι' αυτό το λέω. Βαράκια. Έτσι. Λοιπόν, τη στρώνω ωραία από πάνω. Έτσι. Έτσι. Να μπουν μέσα τα μακαρόνια. Το υπόλοιπο τυρί από πάνω. Στο φούρνο. Στους 180. Πέσει και αυτό εδώ. Για περίπου 45-50 λεπτά θα το δείτε. Θα ψηθεί η κρέμα, θα κάνει ωραία κρούστα. Θα το δείτε σε λίγο εσείς. Θα το βάλω εγώ τώρα μέσα. Έτσι. Γιατί εδώ περιμένει κόσμος να φάει. Ούψ. Λοιπόν, το υπόλοιπο τυράκι από πάνω. Πάμε. Φούρνο. Θα σκουπίσω λίγο το ταψί μου. Ωραία. Ανοίγω το φούρνο. Το βάζω μέσα. Πάμε να φάμε το μεσημέρι ένα παστίτσιο ονειρεμένο. Τρεμουλιαστό, τρεμουλιαστό. Τρέμει, τρέμει, τρέμει κρέμα. 45 με 50 λεπτά. Για πάμε να το βγάλουμε. Τρέμει, τρέμει. Τρεμουλιαστό και φανταστικό παστίτσιο. Έτσι, μπράβο. Βλέπετε που σας λέω ότι τρέμει. Η κρεμούλα του είναι τρεμουλιαστή. Θα το αφήσετε λίγο να κρυώσει για να το κόψετε. Θα βάλω εγώ το μαχαίρι τώρα μέσα. Απλά δεν θα βγει κομμάτι τώρα γιατί είναι πολύ ζεστό. Αλλά είναι τέλειο. Τέτοιο θα φάω το μεσημέρι. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε έτσι ένα ωραίο κομμάτι. Αφράτη κρέμα. Αφράτη κρέμα. Θα προσπαθήσω να βγάλω εγώ ένα κομμάτι. Θέλω για παστίτσιο. Έτσι. Αφρός. Και η κρέμα του να τρέχει. Να το κόβουμε και να τρέχει, να μην είναι παχιά σαν στόκος. Έτσι. Θα βγάλω εγώ τώρα ένα κομμάτι. Φούρνο. Ας πάρουμε τη μικρή. Προσπαθήσουμε τη μικρή να το βγάλω και ένα πιάτο. Πάρω και την άλλη σπάτουλα για να μην το διαλύσουμε. Έτσι. Πω. Αφράτο και ωραίο, με κρέμα που τρέχει, που δεν είναι σφιχτή και στόκος. Έτσι. Κάτσε να στο γυρίσουμε εδώ. Το βλέπεις, Γιάννη μου? Το βλέπεις? Αγαπημένο παστίτσιο.